σας, είμαι ο Μάνος και συνεχίζουμε στο προηγούμενο βίντεο, είναι το δεύτερο βίντεο μου του Minecraft. Στο προηγούμενο βίντεο είχαμε φτιάξει ένα σπίτι στο Creative και εγώ τώρα, ώστε να μπορούμε να επιβιώνουμε το βράδυ, και εγώ το έκανα, το πήγα survival. Υπάρχει ζόμπι, τα ζόμπι. Πρέπει να τα σκοτώσουμε. Ωραία, πήραμε elixir. Τα ζόμπι καίγονται έξω από το νερό, μόνο το πρωί όμως. Εντάξει, και δεν είναι τόσο εύκολο το survival. Καταρχάς, για να φτιάξουμε όπλα και αυτά χρειαζόμαστε ξύλο. Δηλαδή, και το ξύλο είναι το πιο εύκολο πράγμα που μπορούμε να βρούμε. Πάνω δεξιά έχουμε κάτι κοτόπουλα, κάτι μπουτια, όπου αυτά μας δείχνουν για το άμα πεινάμε ή όχι. Άμα τελειώσουν όλα, πεινάμε και πρέπει να πάμε να σκοτώσουμε κάποιο ζώο για να βρούμε τροφή. Οπότε σε λίγο θα πάμε εκεί πέρα. Ωραία. Σπάμε και το άλλο ξύλο. Εντάξει. Λοιπόν. Τι άλλο. Σε λίγο θα πάμε να σκοτώσουμε δηλαδή κάτι. Δείτε τον παίχτη μου. Δεν φοράει τίποτα απολύτως. Μισό λεπτό μόνο να δούμε άμα υπάρχει στολή. Όχι, δεν υπάρχει. Μόνο στο Creative, γιατί εδώ δεν έχουμε και πολλά πράγματα. Μας λένε Steve, όπου το όνομα μπορούμε να το αλλάξουμε. Υπάρχει μια εφαρμογή που λέγεται Servers for Minecraft και με αυτή την εφαρμογή μπορείτε να παίξετε Skywars, δηλαδή μάχη στον αέρα, και εγώ έχω κάνει βίντεο με Skywars. Εντάξει, είναι και ωραία. Και όταν χάνεις καταρχάς όταν σε σκοτώσουν ή όταν πέσεις κάτω. Όταν πέσεις από το σημείο που βρίσκεσαι. Επειδή μάλλον πάμε να βρούμε κανένα ζώο άμα υπάρχει εδώ. Να ψάξουμε. Αυτό τρώγονται. Όχι, αυτά μόνο τα στέλνεις. Με την ευκαιρία που τα έχουμε αυτά, πάμε να φτέψουμε. Σωστά. Θέλει χορτάρι. Οπότε θα βάλουμε χορτάρι.
Πάμε λίγο το Netherrack. Οπα, αυτό το ξέχασα. Όπα, τι έγινε. Για να δούμε τι έγινε. Και βγήκε. Εντάξει, το συνεχίζουμε από εκεί που ήμασταν. Ωραία. Λοιπόν, για να δω. Ωραία. Σπάμε και το άλλο Netherrack. Βάζουμε και εδώ ένα. Κάτω από το βυθό. Δεν μπαίνει κάτω, τέλος πάντων. Όχι, έχει αρχίσει και πεινάει αρκετά. Πεινάω αρκετά και άμα δεν βρούμε τροφή, δεν πιστεύω ότι βιώσουμε το βράδυ. Βλέπετε εδώ πέρα το πώς είναι ο κόσμος, είναι γεμάτο φυτά. Δεν υπάρχει σχεδόν τίποτα. Γουρμάκι! Ωραία. Πρέπει να σας σκοτώσω γιατί δεν θα έχω να πάω μετά. Έλα εδώ. Επιτέλους. Πήραμε και δύο μπριτζόλες. Όποτε χρειαστούμε να φάμε, δεν τις τρώμε τώρα. Μισό λεπτό να δω κάτι για το... Εντάξει. Γενικά το survival έχει περισσότερη δράση από το creative. Δηλαδή στο creative δεν μπορείς να πεθάνεις ποτέ, είσαι αθάνατος. Όπα. Λάθος. Οπότε εντάξει. Και υπάρχει περίπτωση να παίξω, άμα βρεθώ, όχι την εβδομάδα αυτή, την επόμενη, άμα βρεθώ με κανέναν φίλο μου που να έχει Minecraft, υπάρχει περίπτωση να κάνουμε ένα βίντεο μαζί σε καινούργια γη, να φτιάξουμε καινούργιο creative. Όπα. Και μετά να το γυρίσουμε survival. Βλέπετε, όποτε θέλετε να κοιμηθείτε, θα σας γράφει You can only sleep at night. Μπορείτε να κοιμηθείτε μόνο το βράδυ. Οπότε πάμε έξω να βρούμε και τίποτα. Αν έχει τίποτα να φάμε. Επίσης ο Nether είναι αρκετά επικίνδυνος. Που ο Nether βγαίνει το βράδυ. Λοιπόν, τι κάνει αυτός τώρα? Αυτός μπορούμε να πούμε, αυτός μάλλον δεν μπορούμε να πούμε, έχει μια ιδιότητα και είναι, ξέρω εγώ, μπροστά σου και μια στιγμή τον χάνεις και γυρίζεις και είναι πίσω σου. Δηλαδή έχει την ιδιότητα να εξαφανίζεται από ένα μέρος και να πηγαίνει σε ένα άλλο.
χωρίς να φαίνεται. Η αράχνη όσο έχει μέρα δεν σου κάνει τίποτα, μόνο με την πειράξεις, και η αράχνη μόνη της θα έρθει να σε χτυπήσει μόνο το βράδυ. Επίσης ο σκελετός, να σας πω, θα κυνηγάει και μέρα και νύχτα, αλλά είναι αρκετά άστοχος. Ο σκελετός έχει ένα βέλος, κοιτάξτε, είναι άσχετο. Κάτι άκουσα. Είναι άστοχος. Για να δούμε αν μπορούμε να κοιμηθούμε. Το κλείσμα, αυτό μπορεί να μπει κανείς. Λοιπόν, ωραία, μπορούμε να κοιμηθούμε. Πήραμε ένα φως από εδώ πέρα. Πήραμε το ένα, πήραμε και το άλλο. Και πάμε για ξύλο πάλι. Αυτό το ξύλο είναι αρκετά καλό. Με τον άλλο φίλο μου σας είπα ότι άμα βρεθώ την επόμενη εβδομάδα, όχι αυτή που μας έρχεται, θα κάνω βίντεο. Και επειδή και για αυτό το βίντεο τέλειωσε, ήθελα να σας πω ότι και με τους άλλους δύο που μπορεί να βρεθώ αυτό το Σαββατοκύριακο θα φτιάξουν λογικά πάλι καινούργια γη και θα το γυρίσουν survival. Αυτό από μένα. Γεια σας.